Γεια σας φίλοι μου. Η αφορμή του σημερινού βίντεο είναι η πρόσφατη έκδοση άδειας χρήσης ανιχνευτή μετάλλων σε παραλίες που έβγαλα. Κάποιοι φίλοι άρχισαν να με ρωτάνε πώς την έβγαλα, κάποια πράγματα σας μπερδεύουν. Κάνω αυτό το βίντεο να ξεκαθαρίσω. Τα βήματα είναι πολύ απλά. Αρχικά θέλουμε να συλλέξουμε κάποια έγγραφα. Τα έγγραφα αυτά είναι η αστυνομική μας ταυτότητα, η αίτηση που θα κάνουμε, η βεβαίωση άδειας κατοχής από το Υπουργείο Πολιτισμού για τον ανιχνευτή ή τους ανιχνευτές που θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε στην έρευνα, είναι τα τοπογραφικά διαγράμματα και μια υπεύθυνη δήλωση περιδίωξης ή μη για το ποινικό μας μητρό. Αφού συλλέξουμε λοιπόν αυτά τα έγγραφα, τα αποστέλουμε στην τοπική εφορία αρχαιοτήτων. Εάν πρόκειται για βουνό, ενδοχώρα, χωράφι, οτιδήποτε, στέλνουμε στην τοπική εφορία αρχαιοτήτων. Αυτή προωθεί ανάλογα και αντίστοιχα στις υπηρεσίες που πρέπει. Θα το δουν στην τοπική εφορία αρχαιοτήτων, θα εγκρίνουν ότι το τοπογραφικό σας ή τα τοπογραφικά σας δεν εμπίπτουν σε κάποιον αρχαιολογικό χώρο και στην πορεία θα προωθήσουν θετικά ή αρνητικά την απάντησή τους. Εάν εμπίπτει σε αρχαιολογικούς χώρους, θα σας έρθει απορριπτική απάντηση από το Υπουργείο Πολιτισμού. Εάν είναι όλα εντάξει και προχωρήσει θετικά από την τοπική εφορία, θα φύγει προς το Υπουργείο Πολιτισμού, περνάει και από τη Διεύθυνση Παλαιοανθρωπολογίας και Σπηλολογίας, νομίζω. Δίνουν και αυτή την έγκρισή τους για το μέρος. Και η τελική άδεια σας έρχεται από το Υπουργείο Πολιτισμού. Οπότε φανταστείτε όταν κάνετε εσείς μία αίτηση συντοπική, αυτή αλλάζει 2-3 χέρια μέχρι να φτάσει στα χέρια σας. Έτσι το κάνουν ενδοϊπηρεσιακά. Εδώ μία συμβουλή που μου τη δώσανε και εμένα γιατί δεν το ήξερα. Φανταζόμουν ότι όλα λειτουργούν όπως πρέπει να λειτουργήσουν και με τον τρόπο. Με το που στείλετε στην τοπική εφορία, καλέστε να δείτε ποιος υπάλληλος την έχει χρεωθεί. Αν έχει να σας δώσει κάποιον αριθμό πρωτοκόλλου της αίτησής σας, να μπορείτε να ακολουθείτε την αίτησή σας και παρακάτω. Πιέστε, πάρτε τηλέφωνο γιατί πολλά τα αφήνουν στην άκρη. Εμένα η απάντηση ενός αρχαιολόγου ήταν ότι ξέρεις πώς είναι σαν να μου λέει. Δεν έχουμε το προσωπικό να σας ελέγξουμε όλους. Και εντάξει μου λέει για τις παραλίες που δεν χρειάζεται να έρθουμε κοντά. Αλλά για την ενδοχώρα μου λέει δεν έχουμε. Αυτό είναι παράνομο που κάνει. Δεν μπορεί να σου απορρίψει άδεια γιατί δεν έχει προσωπικό. Έτσι, αυτό απαγορεύεται. Όλη η ιστορία για μένα, από την πρώτη και μοναδική άδεια που έχω βάλει μέχρι στιγμής για παραλίες, την αντιμετώπισα στην τοπική εφορία όλη την καθυστέρηση. Το Υπουργείο Πολιτισμού, με το που έφυγε, τη μία μέρα την επόμενη είχα απάντηση. Έστειλα πρόσφατα για άδεια κατοχής ανιχνευτή, τη μία μέρα την έστειλα την άλλη μορφή απάντηση. Το Υπουργείο Πολιτισμού δεν ξέρω αν έτυχε τη χρονική περίοδο συγκεκριμένη, αλλά δουλεύει αρκετά γρήγορα. Εάν πρόκειται να καταθέσετε για παραλίες, εγώ επειδή έκανα το λάθος και το έστειλα στην Εναλίων, χωρίς να το στείλω στην τοπική εφορία, το στείλαν μόνοι στην τοπική εφορία. Και από την τοπική εφορία έφυγε στις υπόλοιπες υπηρεσίες και κατέληξε στο Υπουργείο. Εγώ, όταν στέλνω για παραλίες και αν θα ξαναστείλω για παραλίες, θα στέλνω στην τοπική εφορία και μια κοινοποίηση στην Εναλίων. Τα email θα τα αναρτήσω από κάτω στο βιντεάκι. Αναλυτικά να ξέρετε ποια email είναι. Συλλέγετε τα έγγραφα που σας είπα. Στο τέλος του βίντεο θα σας έχω φωτογραφίες και από τα έγγραφα που χρησιμοποίησα εγώ σαν προσχέδια χωρίς τα στοιχεία μου πάνω. Η βοήθεια όλη που έχω λάβει από τα ενημερωτικά βίντεο, έτσι, δεν έχω μιλήσει διαζώσει τηλεφωνικά με τους ανθρώπους. Έχω πάρει τα έγγραφα που έχει αναρτήσει ο Γιάννης ο Κυρίτσης στο site του και από τον συντοπίτη μου εδώ τον Γιώργο Τσαρδακάου, τις συμβουλές ανεβάζει στο YouTube κτλ. Από αυτά έχω καταφέρει να βγάλω άδειες χρήσης. Τα έγγραφα που θα ανεβάσω, τα προσχέδια είναι από το site του Γιάννη του Κυρίτσι, υπεύθυνη δήλωση και η άδεια χρήσης ανιχνευτή. Είναι πολύ αναλυτικό. Γενικά για ό,τι σας προβληματίζει, καλέστε, πάρτε ένα τηλέφωνο στην υπηρεσία, ειδικά στο Υπουργείο Πολιτισμού που έχω πάρει. Είναι πολύ εξυπηρετική, πολύ ευγενική και θα βρείτε σίγουρα άκρη. Στην τοπική εφορία αρχαιοτήτων έχει να κάνει τον κάθε υπάλληλο που βρίσκεται εκεί και επειδή αυτοί αντιμετωπίζουν όλες τις καταστάσεις εδώ, ίσως έχουν και μια λίγο πιο αποθαρρυντική συμπεριφορά κάποιοι, όχι όλοι, έτσι υπάρχουν και σωστοί υπάλληλοι. Εγώ εδώ με τον άνθρωπο που μίλησα στην περιοχή μου ήταν πάρα πολύ εξυπηρετικός και συγκεκριμένα μου ζήτησε πολύ ευγενικά, επειδή θα με καθυστερούσε λίγες μέρες που θα ήταν εκτός γραφείου και μου ζήτησε επανειλημμένα συγγνώμη για την καθυστέρηση αυτή, δηλαδή μπορώ να πω ότι ήμουν τυχερός. Θα σας δείξω τώρα ένα τοπογραφικό διάγραμμα που λέμε, ένα σχέδιο πώς πρέπει να είναι, δηλαδή η μορφή, γιατί πολλοί στέλνουν φωτογραφίες από Google Earth, στέλνουν απλά μια εικόνα ορθοφωτοχάρτη του σημείου κτλ. Εδώ θα σας δείξω μια παραλία που έχω δηλώσει εγώ.
Αυτό εδώ είναι το σχέδιο, έτσι, και από κάτω είναι συνταγμένες. Εδώ τώρα δεν φαίνεται καθαρά, είναι διαγραμμισμένο που έχω σημειώσει εγώ συνταγμένες, έτσι, την παραλία μου. Λοιπόν, αυτή πρέπει να είναι η μορφή. Όχι να στέλνουμε μόνο το χάρτη, δηλαδή μόνο αυτό εδώ χωρίς συνταγμένες, για να μπορούν να το εντοπίσουν πάρα πολύ εύκολα. Έτσι, αυτό το χαρτί βγαίνει από το κτηματολόγιο. Μπορείτε να δείτε σε σχετικά βίντεο που έχω ανεβάσει πριν για το κτηματολόγιο πώς βγαίνει ένα τοπογραφικό. Το βίντεο αυτό το κάνω για να βοηθήσω ανθρώπους που θέλουν να κάνουν μόνοι τους τις αιτήσεις. Γιατί είναι ένα ευαίσθητο προσωπικό δεδομένο, θεωρώ για μένα, και όχι τόσο παραλίες όσο είναι το χώρα. Γιατί είναι κάποια τοπογραφικά που δεν θέλετε να τα κοινοποιήσετε σε άλλους ανθρώπους. Εγώ προσωπικά δεν θα αναλάβω την άδεια κανενός για αυτούς τους λόγους. Έτσι. Υπάρχουν άλλοι άνθρωποι που ζητάνε χρήματα. Δεν μπορώ να το κατηγορήσω αυτό. Γιατί σου λέει άλλος παρέχω μια υπηρεσία, παρέχω τις γνώσεις μου, μπορώ να θέλω να πληρωθώ. Είναι δικαίωμά του. Το θέμα είναι εσείς οι ίδιοι τι κάνετε και πού δίνετε τα χρήματά σας και αν είστε πρόθυμοι. Μπορεί να μην σας ενδιαφέρει, να θέλετε, OK, μας βοήθησε ένας άνθρωπος να του δώσουμε κάποια χρήματα. Εγώ προσωπικά ούτε χρήματα πρόκειται να ζητήσω από κανέναν, ούτε να κάνω αίτηση στην άδεια κανενός. Έτσι. Όσοι δεν μπορείτε και δεν το έχετε με την τεχνολογία, πείτε σε ένα δικό σας άνθρωπο, σε έναν ξάδερφό σας, σε ένα παιδί, σε κάποιον που το έχει, να σας βοηθήσει έστω με την ηλεκτρονική προετοιμασία των εγγράφων και να τα στείλετε στα email που πρέπει. Έτσι. Μην τα δίνετε σε ξένους, είναι κρίμα. Ο καθένας μπορεί να κάνει ό,τι θέλει, ελευθερία έχουμε και γι' αυτό και εγώ ανεβάζω αυτό το βίντεο να βοηθήσω ανθρώπους που θέλουν να είναι ακόμα πιο ελεύθεροι και να στηρίζονται στα δικά τους πόδια σε οτιδήποτε κάνουν. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε μια εγγραφή στο κανάλι μου κάτω δεξιά. Εύχομαι σε όλους καλή συνέχεια και καλές έρευνες.